Είστε κουρασμένοι από τα μπλεγμένα καλώδια στο γραφείο σας? Ψάχνετε κάτι κομψό, εύχριστο και πρακτικό για τη δουλειά ή το σπίτι? Έχω την τέλεια λύση για εσάς. Το MOFI iSuite 2.4G σε μεγάλη ποικιλία χρωμάτων δεν είναι απλά ένα σετ πληκτρολογίου και ποντικού, είναι μια αναβάθμιση για το γραφείο σας. Το πληκτρολόγιο διαθέτει εξαιρετικά μαλακά πλήκτρα, ιδανικά για άνετη και αθόρυβη πληκτρολόγηση. Το ποντίκι, από την άλλη, έχει σχεδιαστεί για ακρίβεια και άνεση, κάνοντας το ιδανικό για εργασία ή ψυχαγωγία. Με την τεχνολογία 2.4G, το MOFI iSuite σας προσφέρει ασύρματη σύνδεση με απόσταση έως 10 μέτρα. Είναι plug and play, πράγμα που σημαίνει πως απλά συνδέετε τον δέκτη USB στον υπολογιστή σας και ξεκινάτε. Ελευθερωθείτε από τα καλώδια και απολαύστε την απόλυτη ευκολία. Κάντε το γραφείο σας πιο κομψό και λειτουργικό. Εσείς τι περιμένετε? Αναβαθμίστε τον χώρο σας σήμερα. Μην χάσετε την ευκαιρία να το αποκτήσετε τώρα από το cosmomarket.gr σε εκπληκτική τιμή.